Μπορείτε να στηθείτε λίγο, να σας βγάλω μια φωτογραφία, σας παρακαλώ. Στηθείτε λίγο εδώ που είναι ανοιχτά. Δεν σπέρω γιατί Χάλια είναι όλα την μέση. δεν είναι ο Νίκος, δεν σταματάει να κουνιέται. Μπρο, τι που σε κάνει μάτριξε. Πήρα μια κασέτα. Τρέχω. Να μην δείτε το πορνό μου. Προσοχή. Πού πάω. Τι μαλάκας είναι Όχι, αυτός, ρε. Τι μαλάκας είναι αυτός. Παιδιά, μην δείτε τα πορνό μου, Γιάννη, το πορνό μου. Μην το βάλεις. Γιατί? Α, Δεν θέλω να δείτε τα πορνό μου. όποιος κάνει φασαρία τον δίνω 50 ευρώ. Παιδιά, γιατί έφαγα damage εγώ, γιατί έφαγα τόσο damage. Γιατί μαλακίζονται με τα όπλα. Μπρο, βρήκα ένα πιάνο που κάνει 45. Πρέπει να... Έλα τράβα το από εδώ μαζί μου, έλα τράβα το Να από το εδώ. πιάσουμε, να το πιάσουμε. Να το πιάσουμε πιο ψηλά, ρε μάγκες. Πάμε, σπρώχτε. Έλα, σπρώχτε ρε. Το 40k δεν έκανα. Έκανε. Ναι. Αυτό έκανε 40k κάποτε. Είναι στο κανάλι. Εδώ είχαμε ένα πιάνο. Σκάσε, μιλάω, σκάσε. Όχι! お前はもう死んでいる。何？ Κομπάδο είναι ρε μάλλον. Όλους είναι μέσα. Ρε, ο Μπρο με κοιτάζει και μου λέει Μπρ. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Ο Χριστός είναι και η καλά, μάνα το του μπορώ, ασκήμια. Η ρουλέτα είναι. Η ρουλέτα είναι. Ωραία, θα παίξω, είμαι θυσμένος. Όχι! Είμαι θυσμένος, έχω εθιστεί. Δεν μπορώ άλλο. Γιατί έχει πουλί? Πες μου θα με γαμίσει τώρα. Έλα, μη με γαμίσεις. Τι είναι αυτή η ιδέα. Κοπελιά. Τούκι Σαμπ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ αδελφέ μου. Δεν ξέρω γιατί δεν το έβγαλε καθόλου σαν ειδοποιή. Το έβγαλε και με καθυστερημένος. Έχω το stream ανοιχτό, δεν το είδα Μπρο. Εφεύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το Σαμπ αδελφέ μου. Δεν ξέρω γιατί δεν δουλεύει. Πιάστε τον και πάμε στη φωτιά. Εδώ, προς τα μένα, έλατε. Χάμπησε εγώ Ωραία. Ούτε αυτό, ούτε... Ένας θα το πάει πίσω. Εγώ θα το... Ένας. Παιδιά, εγώ δεν θα το πάω πίσω, εγώ θα το γάμω. Ποντρομπαλά, ήρθα. Όχι. Μας λείπουν 20 ευρώ ρε μαλακα, Νίκο, φύγε λίγο μήπως ανέβει η αξία. Ωραία Νίκο, γύρνα στο να κουμπίσω λίγο. Στέλιο, έχεις βάλει soundboard. Ναι. Όχι soundboard, τέτοιο, από το voice mode, είναι ξεχωριστό. Αυτό πώς το κάνω? Είναι εφαρμογή, απλά εγώ δεν την έχω αγοράσει. Τι εννοείς, ότι είσαι πειρατής του ίντερνετ? Όχι, chat, κάνουμε μια πλάκα. Βάλτε λίγο HP του Νίκο. Πούντος. Σήκω, χαζέ. Έπαιξε ρουλέτα και το έχασε, μην του δίνεις, θα παίξει κι άλλο. Δεν έχει τίποτα. Δεν παίζει να μην έχει τίποτα. Μάγκες.
Τίποτα, μάγκες, δεν έχει τίποτα. Μας έδωσε 40 χιλιάρικα, γίνεται. Κάτι κι αλλιώς το κάνουμε reset. Μπορεί κάποιος να μου κάνει τον Τι Nate. θες αγόρι μου, Λίγη ζωή. γύρνα. Έλα Παύλο, όλα καλά θα τα πας στη ζωή σου, μην αγχώνεσαι. Θα μπορείς να προσπαθήσεις πολλά πράγματα. Επειδή οι γονείς σου τυχαίνει να είναι τρίτη γενιά αιμομιξίας, δεν σημαίνει ότι πρέπει να είσαι περίεργα με τον εαυτό σου. Σε αγαπάμε για αυτό που είσαι. Ναι, είμαστε Ένα φίλοι. καφέ, τι γίνεται! Μπρο, τι κάρμα ήταν αυτό. Εγώ είμαι ειρηνιστής και δεν θέλω να μπλέξω με κανέναν. Έφυγα. Bye, have a great time. Κάποιος μου την πάτησε πίσω πλάτα. Έχω ένα σπαθί. Έχω ένα σπαθί. Και θα το χρησιμοποιήσω. Μόνος μου έμεινα. Πάρα πολύ εύκολο chat. Πώς το... Στημένο όλο, στημένο Και όλο. φυσικά κέρδισε ο streamer. Στημένο όλο, στημένο. Πάμε round 2. Πάμε, αυτό θα το κερδίσουμε. Πήρε πολλή ώρα. Θες να πεις στους φίλους μας τι έρχεται περίπου τον άλλο μήνα. Λοιπόν, Αλάνια, τον επόμενο μήνα είμαι υπεύθυνος DM και θα ξεκινήσουμε streams με D&D, που την ιστορία την έχω γράψει και εγώ. Το κάθε παιδί θα έχει ένα χαρακτήρα, ο κάθε το mod, streamer, οτιδήποτε. Θα κάνουμε streams στο Twitch συγκεκριμένες μέρες και ώρες. Αυτά, γιατί θα μου αφήσω να μιλήσω άλλο. Πάμε λίγο. Αλήθεια το έκανες αυτό τώρα. Αλήθεια το έκανες αυτό τώρα. Οπότε chat από ό,τι καταλάβατε έχουμε D&D τον άλλο μήνα. Μάλλον κοίτα με λίγο στα μάτια. Ναι. Τι λέει! Λοιπόν, legit funny story. Με έχουν βάλει να παίξω ένα Άγιο Βασίλη στο νηπιαγωγείο, γιατί τι άλλο θα έπαιζα. Ωραία. Και έχω μάθει το ποίημα, μου το προβάλλω 2 εβδομάδες και με το που ανεβαίνω στη σκηνή μαλάκες, έχω το βλέμμα που είχα όταν έλεγα για το D&D. Κατουρίθηκα στη σκηνή πάνω. Όχι ακόμα, έχει και άλλα πράγματα. Γιατί το έκανες αυτό τώρα? Να πάμε να πάρουμε τα πράγματα, μπρο. Με έκανε ο παππούς τώρα να μας πυροβολήσει. Πώς πυροβολείς. Φλός, απλά ακούει, δεν βλέπει! Μαλάκες, είναι μια παράνοια, είστε μια παράνοια, μπρο, δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Μπορούμε να το πάρουμε αυτό, είναι πάρα πολύ καλό. Κοίτα πώς την κουνάω. Ευχαριστώ. Μαλάκες, έχετε 10 εκατομμύρια πόντους μαλάκα για να μου σπαμάρετε ντάγκα και βάζετε 10 και 20, ρε, είστε τρελοί. Ο streamer, δεν θα παίξει ο streamer. Κρίμα είναι. Δεν το είδα, μπρο, sorry. W's in Το the λες, chat. είναι- Από αυτά Αυτό το χάνουμε. έχω. Θέλω να καθίσεις εδώ. Θέλω να καθίσεις εδώ στον καναπεδάκι και να πεις σε όλους να κάνουν like και subscribe. Λοιπόν, θέλω όλοι τα καλά παιδάκια που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην ωραία παρέα. Like, ένα subscribe, ένα repost στο TikTok και το YouTube βίντεο που ανέβασε ο φίλος μου ο Τάκαρος και να μας κρατάτε συντροφιά για πάντα, γιατί είμαστε φίλοι. Αυτά. Ευχαριστώ. Μπράβο, Πάω να φύγω μπράβο, τώρα μπράβο. γιατί χαίρομαι. Chat. Game is game. Α, τώρα πιάσε εμένα η θεία. Α, ρε μάλακα, πρέπει να σε βαρέσει να τον τοντζάρεις. Α, Θα δω και ένα κερί να ξέρεις.